Γεια σας, είμαστε από την περιβαλλοντική ομάδα Γυμνασίου Παμφύλων και κάνουμε αυτό το βιντεάκι για να σας δείξουμε τις αλλαγές που κάναμε στο ρομποτάκι μας. Συναρμολογώντας το σκελετό, αντιμετωπίσαμε ένα πρόβλημα. Ήταν ασταθής. Γι' αυτό χρησιμοποιήσαμε ανοξίδωτες βίδες που δεν επηρεάζονται από το θαλασσινό νερό και το αποτέλεσμα είναι αρκετά ικανοποιητικό. Ένα άλλο πρόβλημα που είχαμε ήταν κατά τη μόνωση του κινητήρα. Το λάθος που κάναμε ήταν ότι θερμάναμε παραπάνω το κερί με αποτέλεσμα να εισχωρήσει στους κινητήρες. Έτσι χρησιμοποιήσαμε πιστόλι θερμού αέρα για να αφαιρέσουμε το κερί χωρίς να έχουν πρόβλημα οι κινητήρες και επαναλάβαμε τη διαδικασία χρησιμοποιώντας χαρτοτενία. Τοποθετήσαμε δεξιά και αριστερά στη βάση του ρομπότ ανοξίδωτο σύρμα για να μην διαβρώνεται στο αλμυρό νερό και τοποθετήσαμε 3 βαρύδια των 50 γραμμαρίων και ένα των 10 γραμμαρίων αντίστοιχα, ώστε να πετύχουμε ελαφρώς θετική πλεύση. Έτσι μπορούμε εύκολα να προσθέτουμε και να αφαιρούμε βαρύδια, ανάλογα με την ανάγκη του υδάτινου οικοσυστήματος στο οποίο βυθίζουμε το ρομποτάκι μας, αν είναι δηλαδή γλυκό το νερό όπως μια λίμνης ή αλμυρό μιας θάλασσας. Επειδή το καλώδιό μας είναι βαρύ, για να διευκολύνουμε την πλεύση του ρομπότ, τοποθετήσαμε φελάκια τα οποία έχουμε κατασκευάσει εμείς και υπολογίσαμε ότι πρέπει να τοποθετηθούν ανά 18 cm απόσταση για να έχουμε ουδέτερη πλεύση. Επίσης τα βαθμονομήσαμε ανά μέτρο για να ξέρουμε ανά πάσα στιγμή την απόσταση από το ρομποτάκι μας. Για να φτιάξουμε τα φελάκια μας χρησιμοποιήσαμε φελό που βάζουμε στις κούπες από το παραγάδι και ένα εργαλείο που λέγεται στρόπια και υπάρχει στο εμπόριο. Επειδή θέλαμε ο φελός μας να έχει διάμετρο 16 χιλιοστά, δεν βρήκαμε τη στρόπια και φτιάξαμε μία μόνοι μας. Τοποθετούμε το εργαλείο στο τρυπάνι και τρυπάμε το φελό. Στη συνέχεια παίρνουμε ένα τρυπάνι 6 χιλιοστών και τρυπάμε το φελό στο κέντρο. Το φελάκι μας είναι έτοιμο. Για να προσθέσουμε φωτισμό στο HydroBot, βάλαμε 2 κομμάτια λιτοτενίας που είναι αδιάβροχα. Η μπαταρία μας είναι 12V, 7A όριο. Για να την προστατεύσουμε, χρησιμοποιήσαμε ένα στεγανό κουτί. Οι ακροδέκτες μας είναι μόνιμα έξω από το κουτί, έτσι ώστε να είναι εύκολα προσβάσιμοι. Χρησιμοποιήσαμε 2 πλωτήρες που χρησιμοποιούνται στις πισίνες. Είναι 14 εκατοστά ο καθένας
και είναι δίχρωμη. Αυτό μας βοηθάει για να βλέπουμε την πορεία του ρομποτάκι όταν είναι σε βαθιά νερά. Την άνωση την έχουμε ρυθμίσει ήδη με τα βαρύδια και τέλος έχουμε γράψει στον ένα πλωτήρα τα ονόματα της ομάδας μας και στον άλλον το λογότυπο του γυμνασίου μας. Με οδηγό το ρομποτάκι μας μαθαίνουμε για τη θάλασσα της περιοχής μας. Για να κρατήσουμε σε καλή κατάσταση τους κινητήρες μας μετά από κάθε χρήση του υδρορομπότ, αφού πλύνουμε με γλυκό νερό τους κινητήρες, ψεκάζουμε τους άξονες με ένα λιπαντικό γενικής χρήσης, έτσι ώστε να αποθήσουμε την υγρασία.